Μάθημα 1. Διαβάζοντας μαζί. Μου αρέσει να παρακολουθώ εκπομπές ή να διαβάζω ένα βιβλίο στον ελεύθερο χρόνο μου. Μου αρέσει να διαβάζω, επίσης είναι τόσο μεγάλη απόδραση. Πόσο καιρό αφιερώνετε συνήθως διαβάζοντας κάθε μέρα? Προσπαθώ να βρίσκω χρόνο για τουλάχιστον 1 ώρα κάθε βράδυ. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Μου είναι δύσκολο να αφήσω κάτω ένα βιβλίο μόλις ξεκινήσω. Το ίδιο και εδώ. Συχνά χάνω την αίσθηση του χρόνου όταν βυθίζομαι σε μια ιστορία. Έχετε διαβάσει κάτι ενδιαφέρον τελευταία που θα προτείνατε? Μόλις τελείωσα ένα φανταστικό μυστήριο που με Θα κράτησε ήθελα στην πολύ να άκρη του ακούσω καθίσματος περισσότερα μου. γι' αυτό. Ίσως το πάρω μετά. Μάθημα 2. Καλλιτεχνική έμπνευση. Χρειάζομαι μερικά νέα χρώματα, πινέλα και καμβάδες για να εμπνεύσω τη δημιουργικότητά μου. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Σκοπεύετε να επισκεφτείτε ένα κατάστημα με είδη τέχνης. Ναι. Νομίζω ότι η περιήγηση σε διαφορετικά υλικά θα πυροδοτήσει νέες ιδέες. Λατρεύω την αίσθηση των φρέσκων προμηθειών, είναι σαν μια λευκή πλάκα για τη δημιουργικότητα. Ακριβώς. Κάθε αντικείμενο έχει τη δυνατότητα να οδηγήσει σε κάτι μοναδικό. Πόσο συχνά βρίσκεις τον εαυτό σου να ζωγραφίζει? Προσπαθώ να ζωγραφίζω τουλάχιστον 1 φορά την εβδομάδα. Με κρατάει στη ροή. Αυτή είναι μια μεγάλη συνήθεια. Θα έπρεπε να αφιερώνω περισσότερο χρόνο στη δική μου τέχνη. Θα μπορούσαμε να περάσουμε μαζί 1 μέρα ζωγραφικής. Θα ήταν διασκεδαστικό. Μάθημα 3. Φρέσκα ευρήματα. Είναι υπέροχο να ακούσω ότι υπάρχουν φρέσκα φρούτα στην αγορά. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι οίκοι έχουν αυτή την εποχή? Έχουν τα πάντα, από ζουμερά μούρα μέχρι όρημα ροδάκινα και πεπόνια. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο νόστιμο πρέπει να έχουν. Τα φρέσκα φρούτα είναι πάντα καλύτερα. Είναι πολύ πιο υγιεινό και γευστικό. Μου αρέσει να φτιάχνω σμούθις με φρέσκα υλικά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα σμούδις είναι μια τόσο αναζωογονητική απόλαυση. Είναι ιδανικά για τις ζεστές μέρες που Ας χρειάζεται κάτι σχεδιάσουμε μαζί ένα δροσερό. ταξίδι στην αγορά. Θα έχει πλάκα. Μάθημα 4. Κινητά. Αυτό ακούγεται κίνητρο. Έχετε κάποιες προτάσεις για αποτελεσματικούς σπόρους? Θεωρώ ότι τα διαδικτυακά μαθήματα Αυτό είναι μπορούν λογικό. πραγματικά να βοηθήσουν στην Η οικοδόμηση δομημένη νέων μάθηση σας κρατά δεξιοτήτων. συχνά συγκεντρωμένους και σε καλό δρόμο. Πώς? Επιπλέον, υπάρχουν τόσοι πολλοί δωρεάν πόροι διαθέσιμοι σήμερα. Μου αρέσει η ιδέα του συνδυασμού διαφορετικών τύπων υλικών για τη βελτίωση της μάθησης. Ναι, η μίξη βίντεο, άρθρων και ασκήσεων μπορεί να δημιουργήσει μια πιο εχιστική εμπειρία. Συμφωνώ. Διατηρεί τη διαδικασία φρέσκια και ενδιαφέρουσα, καθιστώντας ευκολότερη την παραμονή. Και μην ξεχνάτε να συμμετέχετε σε κοινότητες ή φόρουμ για πρόσθετη υποστήριξη. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η ανταλλαγή εμπειριών με άλλους μπορεί πραγματικά να σας παρακινήσει. Μαθήμα 5. Ταξιδιωτικά σχέδια. Λοιπόν, πού θα θέλατε να πάτε για το επόμενο ταξίδι μας? Τι θα λέγατε για έναν παραλιακό προορισμό? Λατρεύω τον ήλιο και τον ήχο των κυμάτων. Αυτό ακούγεται τέλειο.
Μια χαλαρωτική απόδραση στην παραλία θα ήταν καταπληκτική αυτή τη στιγμή. Θα μπορούσαμε να περάσουμε τις μέρες Και μας μην ξεχνάτε όλα απολαμβάνοντας τα τον ήλιο νόστιμα και θαλασσινά που θα κολυμπώντας. μπορούσαμε να απολαύσουμε. Τα φρέσκα θαλασσινά δίπλα στον ωκεανό είναι ένα από τα αγαπημένα μου πράγματα για τις εκδρομές στην παραλία. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε τοπικά καταστήματα και αγορές για μοναδικά αναμνηστικά. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βρίσκεις κάτι ξεχωριστό για Συγκινούμε να και μόνο που θυμάσαι το το σκέφτομαι. ταξίδι. Ας αρχίσουμε να προγραμματίζουμε σύντομα. Μάθημα 6. Προβλήματα ασφάλειας. Ένα παράδειγμα αυτού είναι όταν εγκρίνονται μη ασφαλή κατασκευαστικά έργα από αξιωματούχους που έχουν δωροδοκηθεί. Αυτό είναι σοβαρό θέμα. Θέτει τόσες ζωές σε κίνδυνο για χάρη του κέρδους. Απολύτως. Είναι σοκαριστικό πως η απληστία μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τα πρότυπα ασφαλείας. Και οι συνέπειες μπορεί να είναι καταστροφικές και για τις κοινότητες. Ακριβώς. Οι άνθρωποι αξίζουν να αισθάνονται ασφαλείς στο περιβάλλον τους. Είναι σημαντικό για τους αξιωματούχους να δίνουν προτεραιότητα στην ευημερία του κοινού. Ναι, η διαφάνεια και η λογοδοσία είναι απαραίτητες σε τέτοιες καταστάσεις. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Χρειαζόμαστε αυστηρότερους κανονισμούς για να αποτρέψουμε αυτά τα ζητήματα. Και η συμμετοχή της κοινότητας μπορεί να βοηθήσει τους αξιωματούχους να λογοδοτήσουν για τις πράξεις τους. Μάθημα 7. Καθαρισμός. Σκοπεύετε να μείνετε τη νύχτα για να καλύψετε τυχόν επιπλέον καθαρισμό. Ναι, αυτό ακούγεται κατανοητό. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλα είναι πεντακάθαρα. Καλή ιδέα. Ένας ενδελεχής καθαρισμός μπορεί πραγματικά να κάνει ένα μέρος να αισθάνεται φιλόξενο. Και δίνει θετικό τόνο για την άφηξη των καλεσμένων. Υπάρχουν κοντινά καταστήματα για να πάρετε επιπλέον προμήθειες εάν χρειαστεί. Ναι, υπάρχει ένα παντοπολείο ολίγα τετράγωνα μακριά. Αυτό είναι υπέροχο. Θα κάνει τα πράγματα πιο εύκολα αν ξεμείνουμε από οτιδήποτε. Σίγουρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για να εντυπωσιάσουμε. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι υπερβολικά προετοιμασμένος παρά υποπροετοιμασμένος. Μάθημα 8. Παραγωγική ημέρα. Γεια. Είχατε μια παραγωγική μέρα. Ναι, πήγα για ψώνια και πήρα τα πάντα στη λίστα μου. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα ικανοποιητικό να τσεκάρεις αντικείμενα από μια λίστα. Επιπλέον, μου αρέσει να διαλέγω φρέσκα Ποιο υλικά είναι για το την αγαπημένο σας εβδομάδα. πράγμα για να μαγειρέψετε όταν έχετε φρέσκα προϊόντα. Μου αρέσει να φτιάχνω σαλάτες, είναι υγιεινά και αναζωογονητικά. Ακούγεται νόστιμο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μερικές ιδέες για υγιεινά γεύματα. Θα χαρώ να μοιραστώ μαζί σας μερικές συνταγές. Ευχαριστώ. Πάντα ψάχνω περισσότερους τρόπους να τρώω υγιεινά. Μάθημα 9. Ιστορικό πλαίσιο. Δεδομένου ότι η Πενσιλβάνια δεν ήταν μια πολιτεία σκλάβων, η Χάριετ ήταν αρκετά ασφαλής εκεί. Ναι, και της παρήκει μια κρίσιμη οδό διαφυγής κατά τη διάρκεια του ταξιδιού της. Είναι συναρπαστικό πως ορισμένα μέρη έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην ιστορία. Η Πενσιλβάνια ήταν μια βασική τοποθεσία στον Και είναι υπόγειο εκπληκτικό να σιδηρόδρομο. σκέφτεσαι το θάρρος που έδειξαν οι άνθρωποι εκείνη την περίοδο.
Ναι, η δύναμη και η αποφασιστικότητα όσων αναζητούν την ελευθερία είναι εμπνευσμένες. Οφείλουμε πολλά σε αυτούς που αγωνίστηκαν για δικαιοσύνη και ισότητα. Οι ιστορίες τους μας υπενθυμίζουν τη σημασία του να Και υπερασπιζόμαστε είναι αυτό που σημαντικό είναι να σωστό. συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε αυτές τις ιστορίες, ώστε να μην ξεχνάμε. Μάθημα 10. Τα πάρκα του Καναδά. Από αυτό το σιδηροδρομικό εγχείρημα γεννήθηκε το πιο διάσημο πάρκο του Καναδά, το Εθνικό Πάρκο Μπάνφ. Αυτό είναι σωστό. Είναι απίστευτο πώς η μεταφορά μπορεί να οδηγήσει σε τόσο όμορφη διατήρηση. Ναι, και το Μπάνφ είναι γνωστό για τα εκπληκτικά τοπία του και την ποικιλόμορφη άγρια ζωή. Αυτή η προσοχή επισκέπτες από Και η όλο τον ιστορία κόσμο πίσω από κάθε τη χρόνο. δημιουργία του είναι επίσης αρκετά συναρπαστική. Ναι, ανακλά τη σημασία των προσπαθειών διατήρησης ακόμη και τότε. Είναι υπέροχο να βλέπεις πως οι άνθρωποι μπορούν να εκτιμήσουν και να προστατέψουν τη φύση. Πάκα όπως το Παύ μας θυμίζουν την ομορφιά που μας περιβάλλει. Θα ήθελα πολύ να το επισκεφτώ μια μέρα και να το ζήσω από πρώτο χέρι. Μάθημα 11. Εκμεταλλευόμενοι. Αυτό είναι υπέροχο. Σίγουρα θα εκμεταλλευτώ αυτή τη νέα προσφορά. Ναι, είναι μια φανταστική ευκαιρία να εξοικονομήσετε χρήματα ενώ ψωνίζετε. Πάντα εκτιμώ όταν τα καταστήματα παρέχουν εκπτώσεις ή ειδικές προσφορές. Τι γεγιά, κάνει μεγάλη διαφορά, ειδικά κατά τον προϋπολογισμό. Και ενθαρρύνει τους ανθρώπους να δοκιμάσουν νέα προϊόντα που θα μπορούσαν να μην εξετάσουν διαφορετικά. Αυτή πόσο μπορεί να οδηγήσει στην ανακάλυψη νέων αγαπημένων με χαμηλότερο Επιπλέον, κόστος. είναι ωραίο να έχετε περισσότερη αξία για τα χρήματά σας. Αυτή κάθε λίγο βοηθάει, Χαίρομαι ειδικά που στη είμαστε στην ίδια σημερινή σελίδα οικονομία. σχετικά με την αξιοποίηση αυτών των προσφορών. Μάθημα 12. Γης επιλογές. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έχω ακούσει ότι είναι πιο υγιεινό, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν θα μπορούσα να εγκαταλείψω το κρέας. Καταλαβαίνω τελεία μπορεί να είναι μια μεγάλη προσαρμογή για πολλούς ανθρώπους. Ναι, το κρέας είναι βασικό σε τόσα πολλά πιάτα και είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς γεύματα χωρίς αυτό. Αυτή αλλά υπάρχουν πολλές νόστιμες εναλλακτικές Αυτό είναι διαθέσιμες αλήθεια. σήμερα. Δοκίμασα μερικές φυτικές επιλογές που ήταν εκπληκτικά καλές. Πώς το παν είναι να βρείτε συνταγές που σας αρέσουν. Θα ήμουν ανοιχτός στο να πειραματιστώ περισσότερο με νέα συστατικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Μπορεί να είναι διασκεδαστικό να εξερευνάτε διαφορετικές γύσεις. Ναι, και είναι ωραίο να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν πιο υγιεινές επιλογές εκεί έξω. Μάθημα 13. Ρουτίνα γυμναστικής. Μου αρέσει πολύ να κάνω squats και deadlifts. Δουλεύουν πολλές μυϊκές ομάδες. Αυτές είναι εξαιρετικές ασκήσεις. Είναι εξαιρετικά για την οικοδόμηση δύναμης και αντοχής. Ακριβώς. Μου αρέσει πόσο λειτουργικά είναι για καθημερινές δραστηριότητες. Ναι, μιμούνται κινήσεις της πραγματικής ζωής, κάτι που είναι πραγματικά ωφέλιμο. Επιπλέον, βοηθούν στη βελτίωση της συνολικής σταθερότητας και της τάσης του σώματος. Είναι σημαντικό να ενσωματώνετε σύνδετες κινήσεις Έχετε στις κάποια προπονήσεις. συγκεκριμένη ρουτίνα που ακολουθείτε για αυτές τις ασκήσεις?
Συνήθως ξεκινώ με ελαφρύτερα βάρη και επικεντρώνομαι στη φόρμα πριν αυξήσω το βάρος. Αυτό είναι έξυπνο. Η σωστή φόρμα είναι καθοριστική για την αποφυγή τραυματισμών. Μάθημα 14. Καθαρισμός φλούχων. Πόσος χρόνος χρειάζεται συνήθως για να καθαριστούν τα ρούχα στο πλυντήριο? Συνήθως χρειάζονται περίπου 24 ώρες για ένα τυπικό σέρβις πλυσίματος και στεγνώματος. Αυτό ακούγεται λογικό. Υποθέτω ότι τους δίνει χρόνο να κάνουν μια ενδελεχή δουλειά. Φροντίζουν να έχουν καθαριστεί όλα σωστά και έτοιμα για παραλαβή. Πιστεύετε ότι αξίζει η αναμονή, ειδικά για ειδικά αντικείμενα? Ορισμένα ρούχα απαιτούν επιπλέον φροντίδα και είναι καλύτερο να αφήσετε τους επαγγελματίες να τα χειριστούν. Επιπλέον, είναι ωραίο να έχεις καθαρά ρούχα χωρίς την ταλαιπωρία να το κάνεις μόνος σου. Μου αρέσει να έχω αυτή την άνεση, ειδικά με ένα φορτωμένο Ίσως χρειαστεί πρόγραμμα. να αφήσω μερικά πράγματα σύντομα, τότε. Μάθημα 15. Ενότητα και ειρήνη. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να ενώσουμε τις οικογένειές μας και το έθνος μας. Ναι, η συνεργασία για διαρκή ειρήνη είναι απαραίτητη για έναν αμπρότερο μέλλον. Απολύτως. Η καλή θέληση προς όλους τους ανθρώπους πρέπει να είναι η κατευθυντήρια αρχή μας. Είναι ζωτική σημασία να καλλιεργηθεί η κατανόηση και η συνεργασία μεταξύ όλων. Ακριβώς. Όταν υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον, δημιουργούμε μια ισχυρότερη κοινότητα. Και αυτή η αίσθηση ενότητας μπορεί να οδηγήσει σε θετικές αλλαγές στην κοινωνία. Ναι, μπορούμε να χτίσουμε ένα θεμέλιο που βασίζεται στο σεβασμό και την καλοσύνη. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε τις προκλήσεις και να γιορτάσουμε τη διαφορετικότητά μας. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση κοινού εδάφους και την προώθηση της αρμονίας. Μάθημα 16. Ιστορίες υπερήρωων. Όταν ο αδερφός μου ήταν πολύ μικρός, αγαπούσε τους υπερήρωες. Αυτό είναι αξιολάτευτο. Τα παιδιά συχνά έχουν τόσο ζωηρή φαντασία. Ντυνόταν με κοστούμια και προσποιήθηκε ότι έσωζε τη μέρα. Αυτές οι ιστορίες μπορεί να είναι τόσο εμπνευσμένες για τα παιδιά, ενθαρρύνοντας τη γενναιότητα και την καλοσύνη. Ακριβώς. Οι υπερήρωες διδάσκουν πολύτιμα μαθήματα για τη βοήθεια των άλλων. Δείχνουν επίσης ότι ο καθένας μπορεί να γίνει ήρωας με τον δικό του τρόπο. Ναι, ακόμη και μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Είναι υπέροχο να βλέπουμε πως αυτά τα πρώτα ενδιαφέροντα διαμορφώνουν τις αξίες μας καθώς μεγαλώνουμε. Απολύτως. Νομίζω ότι αυτές οι ιστορίες υπερήρωων μένουν μαζί μας για πάντα. Μάθημα 17. Επιλογή Blender. Σας αρέσουν τα blender με πολλές ρυθμίσεις ταχύτητας? Αυτή η ώρα προσφέρουν μεγαλύτερη ευελιξία για διαφορετικές συνταγές. Δικαίωμα. Είναι ωραίο να έχετε αυτόν τον έλεγχο στην υφή το σμούδι σας. Αυτή η ώρα μου αρέσει να μπορώ να το αλλάζω ανάλογα με Και το μπορεί τι να είναι φτιάχνω. πολύ χρήσιμο και για σούπες ή σάλτσες. Ένα καλό blender μπορεί πραγματικά να ανεβάσει το παιχνίδι μαγειρικής Σκέφτομαι να σας. επιλέξω ένα που έχει διάφορες λειτουργίες. Ακούγεται έξυπνη επιλογή. Θα κάνει την προετοιμασία του γήματος πολύ πιο εύκολη. Θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι έχω την καλύτερη αξία για τα χρήματά μου. Μάθημα 18. Νυχτερινά να τελειώνουν.
Είστε έτοιμοι για κινηματογραφική βραδιά. Μην ξεχάσετε να φέρετε λίγο popcorn. Τι ισόδα κεράπα. Θα πάρω μερικά σνακ προτού εγκατασταθούμε για την ταινία. Μεγάλος. Τίποτα δεν ξεπερνά το popcorn για μια άνετη κινηματογραφική εμπειρία. Αυτή η ογδάδα είναι η τέλεια 39 Και ίσως απόλαυση μπορούμε για να να πάρουμε γλυκά απολαύσετε για να ενώ το συνοδεύσουμε. παρακολουθείτε. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Λίγη γλύκα θα το κάνει ακόμα καλύτερο. Είμαι ενθουσιασμένος. Τι ταινία θα δούμε απόψε? Σκεφτόμουν ένα βασικό. Κάνουν πάντα μια καλή στιγμή. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι μια διασκεδαστική βραδιά γεμάτη γέλιο. Μάθημα 19. Πρωταθλητής κοπηλασίας. Γνωρίζατε ότι ήταν ίσως ο μεγαλύτερος από τους πρώτους πρωταθλητές της κοπηλασίας. Πραγματικά, αυτό είναι εντυπωσιακό. Σε ποια από εκεί κυριάρχησε? Δραστηριοποιήθηκε στα τέλη του 19ου αιώνα και πραγματικά έκανε όνομα. Χιλιοθρητική επιτυχία. Πρέπει να ήταν συναρπαστικό να παρακολουθώ αυτούς τους διεθνείς αγώνες κοπηλασίας. Απολύτως. Η ικανότητα και η αποφασιστικότητά του ήταν απαράμιλη εκείνη την εποχή. Είναι συναρπαστικό πως ο αθλητισμός μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους και να δημιουργήσει θρύλους. Ναι, και η κληρονομιά του συνεχίζει να εμπνέει τις μελλοντικές γενιές κοπηλατών. Μου αρέσει να μαθαίνω για αθλητές που έχουν κάνει σημαντικό αντίτυπο. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις πόσο σκληρή δουλειά και αφοσίωση μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία. Μάθημα 20. Έλεγχος πτήσης. Τα γκισέ check-in βρίσκονται στα αριστερά σας, ακριβώς εκεί. Ευχαριστώ που το επισήμανες. Πάντα μπερδεύομαι λίγο στα αεροδρόμια. Κανένα πρόβλημα. Μπορεί να είναι συντριπτική με όλα τα ζώδια και τους ανθρώπους. Πραγματικά πρόοδευτη. Εκτιμώ τη βοήθειά σας στην πλοήγηση σε αυτό. Σίγουρο πράγμα. Μόλις περάσουμε από το check-in, η πλεύση θα είναι ομαλή. Ναι, ανυπομονώ να χαλαρώσω μόλις είμαστε στο αεροπλάνο. Και μην ξεχάσετε να πάρετε ένα σνακ για την πτήση. Τι αρρυσβήσιτερα. Θέλω να βεβαιωθώ εγώ ότι έχω κάτι να τσιμπήσω. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτό το ταξίδι και ας απολαύσουμε κάθε στιγμή. Μάθημα 21. Και εποχικές αλλαγές. Δείτε πως αλλάζουν χρώματα φύλλα. Βλέπω κόκκινα φύλλα στη φεμνά μου και είναι τόσο ζωντανά αυτή την εποχή του χρόνου. Ναι. Τα πορτοκαλί και τα κίτρινα είναι εξίσου όμορφα, δεν νομίζετε? Αυτή το φθινόπωρο είναι η Είναι αγαπημένη εκπληκτικό μου πως η εποχή φύση για αυτόν τον μεταμορφώνεται σε λόγο. μια τόσο πολύχρωμη οθόνη. Μου αρέσει να κάνω βόλτες κατά τη διάρκεια αυτής της σεζόν για να εκτιμήσω το τοπίο. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι τόσο γαλήνιο στον καθαρό αέρα του φθινοπόρου. Και ο ήχος του τσακίσματος των φύλλων κάτω από τα πόδια είναι τόσο ικανοποιητικός. Οριστικά. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο όμορφη μπορεί να είναι η αλλαγή. Μάθημα 22. Τοπική κουζίνα, γάρε. Τέλειος. Έχω ερευνήσει και μερικές επιλογές τοπικής κουζίνας. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι έχετε βρει μέχρι τώρα? Ανακάλυψα μερικά υπέροχα μέρη που σερβίρουν αυθεντικά πιάτα.
Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα φαγητά όταν ταξιδεύω. Και εγώ. Είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους για να γνωρίσετε έναν πολιτισμό. Η τοπική κουζίνα λέει μια ιστορία για Ανυπομονώ τον να τόπο και τους απολαύσουμε μερικά ανθρώπους του. νόστιμα γεύματα μαζί. Ας φτιάξουμε μια λίστα με τα πιάτα που Φοβερή πρέπει να ιδέα. δοκιμάσουμε όταν φτάσουμε. Το φαγητό είναι σίγουρα το αποκορύφωμα κάθε ταξιδιού. Την άθιμα εφοσιτία. Τη διαμονή. Ας συγκρίνουμε τιμές και παροχές που προσφέρουν για τη διαμονή μας. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχουμε την καλύτερη αξία για τα χρήματά μας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να βρούμε ένα μέρος που να καλύπτει τις ανάγκες μας. Πρέπει να δίνουμε προτεραιότητα στην άνεση και την ευκολία. Ναι, και ίσως ψάξετε για μερικές κριτικές για να δείτε τι πιστεύουν οι άλλοι. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί να μας βοηθήσει να αποφύγουμε τυχόν δυσάρεστες εκπλήξεις. Επιπλέον, η γνώση των διαθέσιμων ανέσεων μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία μας. Θέλω να Ας αξιοποιήσω στο συγκεντρώσουμε όλες έπακρο τις το ταξίδι πληροφορίες που μας. μπορούμε πριν αποφασίσουμε. Μάθημα 24. Αίρεση ηρεμίας. Ναι, είχα πολλά στο μυαλό μου τελευταία. Καταλαβαίνω τελεία μπορεί να είναι δύσκολο να χαλαρώσεις όταν συμβαίνουν τόσο πολλά. Ακριβώς. Μερικές φορές εύχομαι να μπορούσα να σβήσω τις σκέψεις μου για λίγο. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Η έβρεση τρόπων χαλάρωσης είναι σημαντική για την ευημερία μας. Τι κάνετε συνήθως για να καθαρίσετε το μυαλό σας? Μου αρέσει να κάνω μακρινούς περιπάτους στη φύση, με βοηθάει πραγματικά να νιώθω προσιωμένος. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορεί να το δοκιμάσω για να δω αν λειτουργεί για μένα. Δώστε το οπωσδήποτε μια ευκαιρία. Ο καθαρός αέρας και η αλλαγή σκηνικού μπορούν να κάνουν θαύματα. Εκτιμώ την πρόταση. Θα βρω χρόνο για αυτό αυτή την εβδομάδα. Μάθημα 25. Προετοιμασίες για αγορές. Απολύτως. Θα φέρω και εγώ το δικό μου καλάθι αγορών, για κάθε ενδεχόμενο. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Κάνει τη μεταφορά των πάντων πολύ πιο εύκολη. Ακριβώς. Επιπλέον, βοηθά να κρατάτε τα πράγματα οργανωμένα ενώ ψωνίζετε. Έχετε μια λίστα με αυτά που πρέπει να αγοράσουμε. Ναι, έχω φτιάξει μια ολοκληρωμένη λίστα για να διασφαλίσω ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα. Η κατοκίνια σύσταση θα μας εξοικονομήσει χρόνο και θα κάνει το Ακριβώς. ταξίδι πιο αποτελεσματικό. Θέλω να βεβαιωθώ ότι παίρνουμε όλα όσα χρειαζόμαστε χωρίς καμία φασαρία. Κυχηλία, ρουδά, είναι πάντα ανακούφιση να τσεκάρεις τα πάντα εκτός φίστας. Ας την κάνουμε μια διασκεδαστική έξοδο. Οι αγορές μπορούν να είναι ευχάριστες με τη σωστή νοοτροπία. Μαθήμα 26. Καθυστερημένα τέκρεδον. Αυτό είναι υπέροχο. Πόσο αργά μπορώ να κάνω τσέκιν στο ξενοδοχείο? Η ρεσεψιόν μας είναι ανοιχτή όλο το 24ωρο, ώστε να μπορείτε να φτάσετε οποιαδήποτε στιγμή. Αυτό είναι πραγματικά βολικό. Είναι ωραίο να γνωρίζουμε ότι υπάρχει ευελιξία με το check-in. Ναι, βοηθάει να φιλοξενούνται επισκέπτες με διαφορετικά ταξιδιωτικά προγράμματα. Το εκτιμώ αυτό. Μερικές φορές οι πτήσεις μπορεί να καθυστερήσουν και τα σχέδια αλλάζουν.
Αυτή δώσω. Είναι πάντα καλό να έχετε αυτή την Θα ηρεμία φροντίσω να όταν σας ενημερώνω για ταξιδεύετε. την ώρα αφήξής μου. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ανυπομονώ να σε δω όταν φτάσεις εδώ. Κι εγώ. Θα είναι υπέροχο να χαλαρώσετε μετά το ταξίδι. Μάθημα 27. Κρατήσεις για φαγητό. Δεν θα ήταν κακό να κάνετε κάποιες κρατήσεις σε εστιατόρια εκ των προτέρων. Αυτή η είναι ένας καλός τρόπος για να εξασφαλίσουμε ότι έχουμε ένα τραπέζι. Επιπλέον, μπορεί να είναι απασχολημένος κατά τις ώρες εχμής, ειδικά τα Σαββατοκύριακα. Προτιμώ να εξασφαλίσω μια θέση παρά να Έχετε ρισκάρω να κάποια περιμένω στην συγκεκριμένα μέρη ουρά. στο μυαλό σας που θέλετε να δοκιμάσετε? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για αυτό το ιταλικό εστιατόριο στο κέντρο Α. της πόλης. Αυτό ακούγεται νόστιμο. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω τα ζυμαρικά τους. Ας κάνουμε κράτηση για δείπνο ένα βράδυ. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να απολαύσουμε ένα ωραίο γεύμα μαζί. Μάθημα 28. Σόγια Παντοπολίου. Γεια, κατάφερες να βρεις τα πάντα στη λίστα με τα ψώνια μας? Ναι, τύρα τα περισσότερα από τα αντικείμενα, αλλά έλειπαν μερικά πράγματα. Δεν πειράζει. Συμβαίνει μερικές φορές. Ποια αντικείμενα δεν βρήκατε? Δεν μπορούσα να εντοπίσω τη συγκεκριμένη μάρκα καφέ που συνήθως αγοράζουμε. Καμία ανησυχία. Μπορούμε να δοκιμάσουμε ένα διαφορετικό κατάστημα αν χρειαστεί. Καλό ακούγεται. Την επόμενη φορά θα ελέγξω το άλλο κατάστημα κοντά. Είναι υπέροχο που παρακολουθούμε τι χρειαζόμαστε. Σίγουρα μας βοηθά να παραμένουμε οργανωμένοι και προετοιμασμένοι για την εβδομάδα που έρχεται. Ας προγραμματίσουμε μαζί το επόμενο ταξίδι μας στο Παντοπολείο. Μάθημα 29. Εφάνταστο χρυσόψαρο. Ένα από τα παιδικά μου κατοικίδια ήταν το χρυσόψαρο μου γιατί είχε μια μαύρη κοιλίδα στο πτερίγιο του. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είχατε κάποιες ιδιαίτερες ιστορίες για αυτό? Ναι. Τον κοίταξα και φαντάστηκα ότι ήταν ένας γενναίος εξερευνητής στον ωκεανό. Αυτό είναι αξιολάθευτο. Τα παιδιά έχουν τόσο ζωηρή φαντασία. Θα του δημιουργούσα περιπέτειες, κολυμπώντας τους κοραλιογενείς υφάλους. Πόσο διασκεδαστικό. Είναι εκπληκτικό πώς τα κατοικίδια μπορούν να εμπνεύσουν τη δημιουργικότητα στα παιδιά. Ακριβώς. Με έκανε να νιώσω ότι ήμουν μέρος του υποβρύχιου κόσμου του. Αυτές οι αναμνήσεις είναι τόσο πολύτιμες. Σας αρέσει ακόμα να φαντάζεστε τέτοιες ιστορίες? Απολύτως. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να κρατήσετε τη φαντασία ζωντανή. Μάθημα 30. Κίνημα για την ψήφο των γυναικών. Αυτό το κίνημα ήταν γνωστό ως κίνημα για το γυναικείο δικαίωμα ψήφου επειδή η λέξη ψηφοφορία σημαίνει ψήφος. Αυτό είναι σωστό. Ήταν ένα κρίσιμο μέρος της ιστορίας των αγώνα για τα δικαιώματα των γυναικών. Απολύτως. Αναδεικνύει τον αγώνα για ισότητα και εκπροσώπηση. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε πως αυτές οι προσπάθειες άνοιξαν το δρόμο για τις μελλοντικές γενιές. Ναι, πολλές θαραλέες γυναίκες αγωνίστηκαν ακούραστα για το δικαίωμα ψήφου. Και η κληρονομιά τους συνεχίζει να εμπνέει τους ακτιβιστές σήμερα. Ακριβώς. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας είναι σημαντική για την προώθηση της κοινωνικής δικαιοσύνης.
Αυτή η ώρα φωνό από όλοι. Μας υπενθυμεί για τη σημασία της υπεράσπισης των δικαιωμάτων. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε για αυτά τα κινήματα για να τιμήσουμε τη συνεισφορά τους. Μάθημα 31. Εξερεύνηση επιλογών. Έχετε τσεκάρει τις νέες επιλογές σε αυτό το κατάστημα? Ναι, το έκανα. Έχουν μερικά ενδιαφέροντα προϊόντα διαθέσιμα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Μου αρέσει όταν τα καταστήματα αποκτούν νέο απόθεμα. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις τι είναι διαθέσιμο και να δοκιμάζεις νέα πράγματα. Βρήκατε κάτι που σας τράβηξε την προσοχή? Ναι, υπάρχει ένα μοναδικό κάντιτ που νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμο. Φοβερός. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα εργαλεία που κάνουν τη ζωή πιο εύκολη. Είναι πάντα διασκεδαστικό να εξερευνάς και να Ελάτε να βρίσκεις κάτι επιστρέψουμε μαζί χρήσιμο. και να το δούμε σύντομα. Μάθημα 32. Ιφηγενειακά δείπνα. Η μητέρα μου κάνει καλά δείπνα και μαζευόμαστε συχνά γύρω από το τραπέζι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα οικογενειακά δείπνα είναι μια τόσο ωραία παράδοση. Ναι, είναι μια εξαιρετική στιγμή για να ενημερωθείτε και να μοιραστείτε ιστορίες για την ημέρα μας. Βοηθά στην ενίσχυση των οικογενειακών δεσμών. Συνήθως μιλάμε να αλλάξει για το τι κάναμε όλη την εβδομάδα. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος για να παραμείνετε συνδεδεμένοι και να συμμετέχετε ο ένας στη ζωή του άλλου. Ακριβώς. Το φαγητό έχει καλύτερη γεύση όταν μοιράζεται με αγαπημένα πρόσωπα. Ακούγεται σαν να έχετε ένα ζεστό και φιλόξενο σπίτι. Το κάνω. Είναι ένας χώρος γεμάτος αγάπη και γέλιο. Μάθημα 33. Το δείπνο είναι σχεδόν έτοιμο. Το δείπνο θα είναι έτοιμο σύντομα. Απλά θέλει περίπου 20 λεπτά στο φούρνο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μυρίζω ήδη το υπέροχο άρωμα. Ναι, είναι δύσκολο να αντισταθείς στον πειρασμό να κρυφοκοιτάξεις μέσα, αλλά η υπομονή είναι το κλειδί. Αυτή η οδοδό φωνό από όλοι. Μερικές φορές η προσμονή το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο. Ακριβώς. Επιπλέον, μας δίνει χρόνο να στήσουμε το τραπέζι και να τα ετοιμάσουμε όλα. Μπορούμε να ετοιμάσουμε και μερικά ποτά για να συνοδεύσουμε το γύμο. Απολύτως. Ένα ωραίο ποτό συμπληρώνει πάντα ένα καλό δείπνο. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω αυτό που έχετε ετοιμάσει. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι καταπληκτικό. Ευχαριστώ. Ελπίζω να ανταποκριθεί στις προσδοκίες σας. Μάθημα 34. Εξερεύνηση της μεγάλης περιοχής. Γνωρίζατε ότι ορισμένοι τουρίστες ταξιδεύουν πολύ περισσότερο από ένα μίλι σε αυτή την περιοχή? Πραγματικά, αυτό είναι εντυπωσιακό. Ποια είναι η συνολική έκταση που καλύπτουν? Εκτείνεται σε περίπου 1000 τετραγωνικά μίλια, το οποίο είναι αρκετά εκτεταμένο. Φυσική επιτυχία. Είναι πολύ γη για εξερεύνηση. Τι μπορεί να δει ο κόσμος εκεί? Υπάρχουν εκπληκτικά τοπία, άγρια ζωή και πολλές υπαίθριες δραστηριότητες. Ακούγεται σαν παράδεισος για τους λάτρεις της φύσης. Θα ήθελα να το επισκεφτώ κάποια μέρα. Απολύτως. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για πεζοπορία, κάμπινγκ και φωτογραφία. Μπορώ να φανταστώ τη θέα που κόβει την ανάσα. Πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι. Ναι, ας το κάνουμε αυτό. Θα ήταν μια περιπέτεια να θυμόμαστε.